Λοιπόν, βλέπετε, θέλουμε κατήχηση συστηματική. Ο Απόστολος Παύλος μιλάει στους Γαλάτες, έτσι στην προσγαλάτης επιστολή του, για τον νόμο, το μωσαϊκό νόμο. Είχαν παρισφρήσει εκεί, ανάμεσα στους Γαλάτες, κάποιοι επιτίδιοι, οι οποίοι κήρυταν στους μεταστραφέντες, δηλαδή στην αληθινή πίστη, χριστιανούς, ότι πρέπει να τηρούν και το μωσαϊκό νόμο, να τηρούν την περιτομή, για παράδειγμα, τις διατάξεις του μωσαϊκού νόμου. Και εκεί ο Απόστολος Παύλος τους λέει ότι δεν μας σώζει αυτό και τους αποδεικνύει το γιατί δεν μας σώζει ο νόμος. Αν ήταν να μας έσωζε ο νόμος, δεν θα ερχόταν ο Χριστός, δεν χρειαζόταν η σάρκωση του Χριστού, αφού ήταν αρκετός ο μωσαϊκός νόμος για να μας σώσει, αλλά δεν ήταν αρκετός. Ο μωσαϊκός νόμος, όπως το λέει ο ίδιος εκεί στην προς Γαλάτες, ήταν για να παιδαγωγηθούμε, έτσι, να προετοιμαστούμε για να δεχθούμε την πίστη στον Ιησού Χριστό, η οποία σώζει. Η οποία πίστη, βεβαίως, είναι η ζωντανή πίστη που σώζει, όχι η νεκρά πίστη. Η πίστη, δηλαδή, η οποία έχει και έργα. Τα έργα της μετανοίας. Δηλαδή, ο άνθρωπος αφήνει τον παλαιό κακό εαυτό του, αντιστρατεύεται στα πάθη του, πολεμά την αμαρτία και εγκορπώνεται τον πνευματικό αγώνα, όπως μας το διδάσκει ο Κύριος έτσι, μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Εγκολπώνεται την Ορθόδοξη πίστη, έτσι, το Ορθόδοξο δόγμα δηλαδή, και την Ορθόδοξη ζωή, το Ορθόδοξο ήθος. Για αυτή την πίστη και αυτό το νόμο, έτσι, μιλάει ο Απόστολος εκεί στην προς Γαλάτες. Δεν μπορούμε να πούμε περισσότερα γιατί θα πρέπει να κάνουμε πολλά μαθήματα πάνω σε αυτό. Έτσι. Όποιος θέλει μπορεί να πάει και στην μετάφραση, κείμενο και μετάφραση του μακαριστού Παναγιώτου Τρεμπέλα, έτσι από εκεί αναλυτικά κάπως θα καταλάβει τι εννοεί ο Απόστολος Παύλος. Τα λέει αρκετά καλά έτσι, και στην ερμηνεία. Δεν είναι απλώς μετάφραση. Γι' αυτό βοηθάει η σύντομη ερμηνεία που έχει ο μακαριστός ο Παναγιώτης Τρεμπέλας. Εκεί μπαίνει κανείς το νόημα, τι εννοεί ο Απόστολος Παύλος. Ενώ με σκέτη μετάφραση είναι δύσκολο κανείς να καταλάβει. Και όταν δεν έχει υπόψη και το ιστορικό πλαίσιο στο οποίο διαδραματίζονται όλα αυτά και είναι η συνάφεια αυτή των λόγων με τα γεγονότα που συμβαίνουν στους Γαλάτες εκεί στην περιοχή τους. Αν δεν γνωρίζει αυτή τη σχέση. Για περισσότερα βέβαια μπορεί να πάει και σε άλλα βιβλία. Έτσι υπάρχουν υπομνήματα που αναλύουν λέξη-λέξη. Έτσι, την προς Γαλάτες και όλο την Καινή Διαθήκη. Έτσι. Χρειάζεται μελέτη και έτσι, εμβάθυνση σε όλα αυτά.